για τη σύνδεση του Διεθνούς Πανεπιστημίου της Ελλάδας με το ρυστό της πόλης. Θα εξυπηρετήσει χιλιάδες φοιτητές, εργαζόμενους, καθηγητές, αλλά το κυριότερο είναι να δώσει δυνατότητα σε χιλιάδες φοιτητές, σε πολλούς φοιτητές, να μείνουν στην σύνδεση. Με τον τρόπο αυτό εξασφαλίζεται φυσικά θα δοθεί λύση σε ένα πρόβλημα που είναι η εξέβρεση φοιτητικής εστίας. Από εκεί και πέρα θα βοηθήσουν όλοι οι φοιτητές στην ανάπτυξη της Δυτικής Θεσσαλονίκης, κάτι το οποίο το θεωρούμε ιδιαίτερα εμβληματικό. Άρα ο στόχος είναι να μείνουν εκεί. Να μένει εκεί, να έχει τη δυνατότητα να μείνει εκεί και φυσικά να υπάρχει επικοινωνία και των φοιτητών με το κέντρο της πόλης, αλλά και των εργαζομένων που είναι αρκετοί εργαζόμενοι, φυσικά και της βιομηχανικής περιοχής. Εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι η λύση αυτή μας εκφράζει, είναι βιώσιμη, διότι με τη συμμετοχή πολλών φοιτητών, καταλαβαίνετε, εξασφαλίζεται και η βιωσιμότητα της γραμμής και της επέκτασης του προαστιακού. Και δίνεται ανάπτυξη και στο Πανεπιστήμιο. Θεωρούμε ότι το Πανεπιστήμιο θα αποτελέσει μοχλό έτσι ανάπτυξη της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Οι φοιτητές, οι εργαζόμενοι θα φτάνουν μέχρι το σταθμό της Σύνδου, από εκεί και πέρα θα υπάρχει, δεσμεύτηκε ο Υπουργός, τοπική συγκοινωνία, όπου οι φοιτητές περίπου στα 7 λεπτά θα φτάνουν ακριβώς στην πύλη του Πανεπιστημίου. Τέλεια.